Δύο νέα περιστατικά βίας κατά ανηλίκων καταγράφηκαν χθες βράδυ. 11χρονο αγόρι έπεσε θύμα ξυλοδαρμού έξω από το κολυμβητήριο Παλαιού Φαλήρου, ενώ λίγο νωρίτερα στην Γλυφάδα ομάδα 11 ατόμων επιτέθηκε σε 3 μαθητές. Όλο πιο συχνά και όλο πιο άγρια είναι τα περιστατικά βίας από και προς τους ανήλικους. Χθες στη Βούλα, μια ομάδα περίπου 10 ανηλίκων με καλυμμένα τα πρόσωπά τους πλησίασαν άλλους ανήλικους μαθητές και άρχισαν να τους ξυλοκοπούν. Την ίδια στιγμή έγινε γνωστό ότι ένας 11χρονος έπεσε θύμα ξυλοδαρμού έξω από το κολυμβητήριο του Παλαιού Φαλήρου. Η συμμετοχή ανήλικων παιδιών σε περιστατικά βίας υπήρχε και παλιότερα, λένε οι ειδικοί στο Άττικα. Ωστόσο, σε περνάνε τα χρόνια, η βία αυτή γίνεται πιο ομή και πιο σκληρή. Η βία, ξέρετε, μεταξύ των παιδιών και σαν τρόπος έκφρασης πάντα υπήρχε, δεν είναι κάτι καινούριο. Όμως η συχνότητα των περιστατικών και η βιαιότητα είναι κάποια στοιχεία τα οποία πραγματικά μας προβληματίζουν. Όταν τα παιδιά μεγαλώνουν σε ένα περιβάλλον που υπάρχει μια γενικευμένη αστάθεια και ένα γενικά, θέλετε, πολύ χλιαρό ή χαλαρό, επιτρέψτε μου να χρησιμοποιήσω αυτές τις εκφράσεις, αξιακό σύστημα που δεν τους επιτρέπει να μπορέσουν να με κάποια πρότυπα, κάποια μοντέλα με τα οποία θα ταυτιστούν και να ονειρευτούν για το μέλλον. Και βλέπουμε και ότι μεγαλούν σε οικογένειες που οι γονείς τους ή μπορεί να είναι πολύ αφοσιωμένοι ή μπορεί να είναι απόντες. Πάντως η επικοινωνία δυστυχώς χωλαίνει. Η επικοινωνία δηλαδή με τους γονείς είναι σε μια κατάσταση που φαίνεται στις περισσότερες οικογένειες από αυτές που έχουν παιδιά που εκφράζονται με αυτόν τον πολύ βίαιο τρόπο. Υπάρχει μια δυσλειτουργία. Ανάγκη τους αυτοί να βιντεοσκοπήσουν, γιατί είναι κάτι πολύ συνηθισμένο. Αποσκοπεί στο να καλύψουν αυτή την ανάγκη του για αποδοχή. Να δείξουν ότι έχουν ένα επίτευγμα κάνει, κάτι πολύ σημαντικό, προκαλώντας πόνο σε ένα άλλο παιδί, έτσι, το οποίο μπορεί να είναι και άγνωστο και να μην τους έχει κάνει και τίποτα. Αυτό γίνεται συνήθως. Μέσα από αυτό λοιπόν νιώθουν σημαντικά. Αισθάνονται ότι αποκτούν αξία και στα μάτια της παρέας και γενικότερα και παίρνουν τα εύσημα.